το παιδί, όταν εσύ μεγαλώνεις σε μια ομάδα, θες την αγαπάει την ομάδα. Δεν μπορεί να μην την αγαπήσει. Ναι, βέβαια. Καταλαβες, την αγαπάει. Δηλαδή εκεί ο άλλο που έρχεται 22 χρονών στο Ολυμπιακό, αλλιώς αντιμετωπίζει. Σίγουρα διαφορετικά. Αλλιώς από το παιδί που ήρθε 15 χρονών στο Ολυμπιακό. Ο Κοστούλας, ας πούμε, έπαιζε ο πατέρας του και ήταν από παιδάκια, έχουν μεγαλώσει με τον Ολυμπιακό. Και τώρα βρέθηκε τα παιδιά του να παίζουν και τα δύο στον Ολυμπιακό. Ο Μουσακίδης είναι από 10 χρόνια παιδάκι στον Ολυμπιακό. Ήταν και αυτοί οικογενειακώς όλοι οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Βρέθηκε τώρα αυτό το παιδάκι. Αυτοί ζουν τον όνειρό του τώρα. Είναι απίστευτο. Είναι. Όπως είπε, είναι το όνειρό του. Ζούνε το όνειρό τους και βοηθάνε και την ομάδα τους μέσα στο γήπεδο, γιατί κάνουν καλή δουλειά. Έτσι, και έχουν φέρει και λεφτά στην ομάδα, γιατί ο ένας πουλήθηκε δεν ξέρω πόσα 40 εκατομμύρια συν μπόνους, γιατί μπορεί να φτάσει στο 50 εκατομμύρια. Μπράβο. Παιδιά, να μην ξεχνάτε να γραφτείτε στο κανάλι, like και φιλιά, εσύ να το πεις. Πες like και... Όχι, τη καρδούλα σε μένα και τα like που μπορείς να κάνεις για τον Μαρσέλο. Γιατί θέλουμε βοήθεια, γιατί θα μιλήσουμε όπως τώρα με ανθρώπους που έχουν ενδιαφέρον, που έχουμε πράγματα. Θα έχουμε μια ωραία συζήτηση, ας πούμε τώρα με έναν άνθρωπο που πρώτα απ' όλα είναι φίλος μας. Μιλάμε γενικά για ποδόσφαιρο και για όλα τα σπορ. Βλέπουμε ένα άλλο, από το ποδόσφαιρο από ένα άλλο μάτι. Δηλαδή εγώ ας πούμε βλέπω από την πλευρά του ποδοσφαιριστή. Τώρα μαθαίνω και από την πλευρά του οπαδού, το οποίο είναι, πώς να σου το πω, μαθαίνουμε ιστορίες που είναι ωραία. Δηλαδή να ξέρουμε τι περνάει. Ένα παράδειγμα τώρα ήταν η ιστορία που οι άνθρωποι, 4 άνθρωποι, 5 άνθρωποι, πήγανε στη Φιλανδία, Νορβηγία, και χωρίς να ξέρω εάν θα γυρίζουν ή όχι. Το κατάλαβε και χρειάστηκε ο προπονητής της ομάδας, ο κ. Μπάιοβιτ, να πει όχι, θα το πάρουμε και τα παιδιά. Φαντάζει τώρα, λέει, παιδιά, είναι full το... Εκτός αν εσείς ξέρει να οδηγήσει το αεροπλάνο, να πάρει τη θέση το πιλότο. Καταλαβες, φαντάζει αν λέγανε παιδιά, αλλά σίγουρα θα βρεθούν, θα βρίσκανε τα λεφτά για να γυρίζετε εσείς, γιατί είσαστε και αγαπητοί. Αυτά μένουν όμως, αυτές οι ιστορίες. Αλλά ο απλό κόσμο δεν το ξέρει. Ο απλό κόσμο νομίζει ότι εσείς τα έχετε όλα πληρωμένοι από την ομάδα και σας κάνει και πάρει ένα 5.000 να περάσετε καλά εκεί. Για να έχουμε για να πάμε το βράδυ. Καταλάβετε, να πάνε και σαν μια μπουζούκα ή σε κάτι να περάσει καλά. Ο κόσμος δεν το ξέρει τι τραβάτε εσείς. Εγώ έχω πάει να δω Ολυμπιακό. Και καυγά με την οικογένεια σας, γιατί εγώ το ξέρω από την οικογένεια μου. Όταν πάω για ποδοβόλη, υπάρχει μια εγκρία στο σπίτι. Όταν εσύ παρατάει την οικογένεια, θα λείπει 3 μέρες. Δηλαδή, θα έχει και εγκρία. Και άλλο. Αυτά τα λεφτά που χαλάει ο Νίκο είναι λεφτά της οικογένειας. Βέβαια. Είναι ένα ποντίλα λιγότερο στα παιδιά που πάει να πόσα χάνουμε από τη δουλειά που μένουμε πίσω, δεν δουλεύουμε σωστά αυτές τις μέρες. Και ο κόσμος δεν το ξέρει. Νομίζει ότι εντάξει, ο Μαρινάκη έχει στείλει 5.000 και στο λογαριασμό του Νίκου για να φάει, για να πει και για να κάνει χαζομάρα και Και δεν είναι, εμείς το ξέρουμε που το βλέπω ότι μιλάει στο τηλέφωνο, αγχώνει, λέει θα πάρω με τον άλλο γιατί ο άλλο είναι 0, αλλά είναι στην παρέα. Δεν θα το πάρουμε τον άλλο που είναι 0 και είναι στην παρέα, θα το πάρουμε. Ναι, αυτό συμβαίνει, είναι κάποια παιδιά που πρέπει να έρθουν γιατί θα βοηθάνε ας πούμε στην κερκίδα, κάποια από τους οργανωτές. Κάποια παιδιά που ξέρουμε ότι αγαπάνε πάρα πολύ την ομάδα, αλλά δεν έχουν δυνατότητα. Δεν τους βγαίνουν τα λεφτά. Εντάξει, δεν είναι κακό. Και προσπαθούμε να κάνουμε κάτι μεταξύ μας, αν μπορούμε να βοηθήσουμε. Να βάλουμε λίγο ένας, λίγο άλλος, για να έρθει μαζί ας πούμε, και ο Μαρσέλο, ο Κλέιτον, που είναι από την παρέα μας και δεν έχουν λεφτά. Γίνονται τέτοια πάρα πολλά. Αλλά ο κόσμος δεν το ξέρει. Να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Εγώ έχω πάει σε παιχνίδι μικρός να δω τον Ολυμπιακό στη Θεσσαλονίκη. Αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, να μην έχουμε λεφτά, πραγματικά, δεν τρέπομαι να το πω, δεν είχαμε να φάμε. Και περιμέναμε, είχαμε πάει και μέναμε στο ξενοδοχείο του Ολυμπιακού, περιμέναμε εκεί δηλαδή μέχρι να πάμε στο γήπεδο. Περιμέναμε να τελειώσουν οι παίκτες στο φαγητό τους, για να πάρουμε μετά, μπορεί να έχει κάτι ψωμάκια, κάτι γλυκά, κάτι φρούτα που δεν τα τρώγανε.
και παίρναμε από αυτά και τρώγαμε. Δηλαδή δεν τρέπομαι να το πω, έχουμε κάνει και αυτό. Να μην έχουμε να φάμε. Είναι υπέρ σου. Για να δούμε την ομάδα. Αυτό είναι τι εσύ δεν ασχολείται ούτε με τον εαυτό σου. Είναι πρώτα απ' όλα το Ολυμπιακό, να πάω να δω το Ολυμπιακό και εάν μπορεί, θα φάω. Ούτε σκέφτεσαι εκείνη την ώρα, δηλαδή. Λες, πάμε και βλέπουμε μετά τι γίνεται. Ο Θεός βοηθός. Και αν μπορεί, θα φάω κάτι. Και τι είναι. Ένα αγώνα που έχεις μείνει αξέχαστο για σένα, έτσι, μια νίκη, κάτι που έχεις πάει. Αυτό που είναι τώρα αξέχαστο είναι ο τελικός του conference, δηλαδή αυτό το πράγμα. Πάμε τώρα μια μικρή κουβεντούλα. Εσύ, όχι τι θέλω να πεθαίνεις. Προς Θεού, αλλά πρέπει να αργήσουμε να βάλουμε το επόμενο ατσίδιο. Τη διάδοχη λύση, τον επόμενο. Εγώ άκουσα ότι ο γιος σου είναι μουσικός. Ο γιος μου, ναι, παίζει τρομπέτα, σπουδάζει κιόλας μουσική στο πανεπιστήμιο εδώ πέρα. Είναι η δουλειά κάνει του, την δεύτερη... Αλλά δεν τον πίεσα ποτέ. Τον πήρα μερικές φορές μαζί μου. Έτσι παίζαμε και μαζί ντουέτο και ήταν και πάρα πολύ συγκινητικό, ειδικά τις πρώτες φορές. Απλά το παιδί γενικά δεν το πίεσα ποτέ να τον πιέσω να έρθει. Το είχα αφήσει να το διαλέξει αυτός. Και δεν κάνει. Και δεν τον βλέπω έτσι πολύ ζωηρό. Πατριά με το ζώρο, όπως λένε εδώ στην Ελλάδα. Ναι, όχι, δεν θέλω να τον πιέσω παιδί. Τελευταία φορά ήρθε στο τελικό του conference που του ζήτησα και στον ένα και στον άλλο το γιο μου, του λέω ελάτε, γιατί αυτό δεν θα το ξαναζήσετε, πιθανόν να μην το ξαναζήσετε. Θέλω να είστε μαζί μου, να το ζήσουμε όλοι μαζί, γιατί θα είναι πολύ μεγάλη χαρά δηλαδή για όλους μας, γιατί δεν ξέρω αν θα ξαναγίνει ποτέ, ίσως να μην ξαναγίνει ποτέ. Πώς το είδες στη conference, δηλαδή τι ήταν, ο Θεός το ήθελε πολύ, βγήκανε από την Ακρόπολη όλοι οι θεοί και τι έγινε. Ήτανε για να γίνει, φαίνεται. Αυτό υπήρχε ένα σύνθημα που έλεγε «Θεέ μου, κάνε μου ένα χατήρι, να βγει αλήθεια ένα όνειρο τρελό, μαζί με εμάς να δουν και νεκροί μας το θρύλο μας στον τελικό ή να πάρουμε το ευρωπαϊκό». Ήταν κάτι που το λέγαμε από παιδιά, έτσι το περιμέναμε. Πραγματικά... Εγώ απ' έξω μου φαίνεται ότι ήταν σαν το 2004 που δεν το πίστευε κανένα. Κάτι αντίστοιχο. Εγώ θα πω την άποψή μου τώρα που βλέπω γι' αυτό. Έτσι. Μεγάλο πράγμα έκανε ο Ολυμπιακός, αλλά για μένα οι ελληνικές ομάδες πρέπει να είναι σε πιο υψηλό επίπεδο ακόμη. Δηλαδή μπορούν να παίξουν καλύτερα. Στο Europa να είναι, ξέρεις, εκεί να πρωταγωνιστούν. Ίσως όχι να είσαι πρωταγωνίστας στο Champions League, αλλά στο Europa σίγουρα πρέπει να είναι. Μην το υποτιμάμε και το conference δεν είναι απλό πράγμα. Όχι, προς Θεού, δεν το λέω. Τελικό ήταν με τη Φιωρεντίνα, δεν ήταν με μια ομαδούλα της γειτονιάς. Αλλά εγώ λέω σαν αυτά που έχω ζήσει εδώ στην Ελλάδα, κατάλαβες, πιστεύω ότι οι ελληνικές ομάδες μπορούν περισσότερα, κατάλαβες. Μπορεί να κάνει κάτι. Νομίζω ότι είναι έχουν πάρει το σωστό τον δρόμο, όπως είπες πριν. Ο ΠΑΟΚ τώρα παίζει στα ίσα με όλους. Ο ΠΑΟΚ έρχεται εδώ στο Καραϊσκάκι και κερδίζει το Ολυμπιακό. Ο ΠΑΟΚ έρχεται εδώ στην Άικη και κερδίζει την Άικη. Καταλάβεις. Ο ΠΑΟΚ τώρα παίζει στα. Ναι, οι διαφορές δεν είναι πολύ μεγάλες. Παλιά ήταν ο Ολυμπιακό, ο ΠΑΟΚ ερχόταν εδώ. Κάνανε το σταυρό για 2-3 και να φύγουν με 2 μπαλάκια μόνο. Εκεί μέσα πάντα ήταν λίγο δύσκολο να παίζει στη Τούμπα, αλλά όταν ερχόταν εδώ, ας πούμε, δεν ήταν. Ήταν εύκολο θέμα. Όχι εύκολο, αλλά οκ. Παλιά ειδικά ήταν λίγο δύσκολο για μας. Είχαμε κάποια χρόνια που δεν είχαμε κερδίσει, αλλά από ένα σημείο και μετά πάμε καλά εκεί, εντάξει. Αλλά είναι έδρες σκληρές σίγουρα τώρα όλες. Τι να πούμε. Πάμε Νικόλα, να πούμε ένα μπαμπά. Χρώμα. Κόκκινο. Σόπα, εγώ νόμιζα ότι θα πει κάποια χρώματα. Ένα αυτοκίνητο. Εάν μπορούσε οποιοδήποτε αυτοκίνητο. Εάν τώρα ερχόταν, πες μου τι αυτοκίνητο θέλεις, θα σου δώσω. Εντάξει, ταπεινοί άνθρωποι είμαστε. Τι να σου πω. Λιμοζίνη, μακάρι να μπορούσαμε να πάρουμε μια Ferrari. Αλλά Ferrari. Που είναι και κόκκινη. Αλλά τι χρώμα το Ferrari, μαύρο ή. Αλλά καλύτερα ένα οικογενειακό, εντάξει, να βάζουμε μέσα και την οικογένεια να πηγαίνουμε καμία βόλτα. Η SUV της Ferrari. Έχει ένα τέτοιο. Έχει σε λίγες μέρες έχω τη γιορτή μου, άμα μπορείς πάρε μένα. Έχει Μουσάνγκη, ναι, η SUV.
Πάρε όλη την οικογένεια σου. Γιορτάζω σε λίγες μέρες. Άμα μπορείς να μου πάρεις ένα. Πάμε. Ένα φαγητό. Το ελληνική κουζίνα. Ένα φαγητό που σου αρέσει πιο πολύ. Δεν μπορεί να είναι ελληνικό, μπορεί να είναι κινέζικο, μπορεί να είναι τουρκικό. Μπορεί και να πικάνια, είναι... πολύ ωραία. Σ' αρέσει πικάνια. Εσείς μας τη μάθατε. Ελληνικό φαγητό. Από ελληνικό τώρα είδα σας Βραζιλιάνους και θυμήθηκα την πικάνια. Μακάρι να είχαμε μία τώρα να τρώμε. Ένα μέρος. Αγαπημένο μέρος, τα ελληνικά νησιά. Κουφονίσια. Κουφονίσια. Η πικάνια έπρεπε να είχαμε μιλήσει με τον φίλο με τον Στέφανο να μας στείλει να μην φέρετε λίγο να φάμε λίγο. 2-3 κομμάτια τώρα εδώ σε εμάς. Μου χαλάσανε, ήμουν εδώ τώρα. Ένα είδωλο. Τζιοβάνι. Ένα είδωλο εκτός ποδόσφαιρο. Ο Θεός. Μπράβο. Μουσική. Ελληνική μουσική. Ελληνική. Ρέμος. Ρέμος. Που ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Κάποια στιγμή θα περάσει και από το Ρέμος. Φίλος μας ο Αντώνης, καλό παιδί. Να το πούμε γιατί είχε μια πορεία με τον Ηρακλή. Όχι τόσο ο καημένος, καλά. Δεν ήταν ευχάριστη εμπειρία. Θυμάσαι τι λέγαμε εδώ με τον Λουσιάνο. Ο κόσμος είναι αχάριστο. Ο άνθρωπος έχει χαλάσει το κόσμο, τα λεφτά. Άρα λίγο να καταστραφεί. Και ο κόσμος ακόμα είναι. Και τον βρίζουν και όλα. Έλα εδώ. Φέρει το 1500 που παίρνει εσύ το μήνα. Δεν πάμε μακριά τώρα σε όλοι. Δηλαδή και στο Παναθηναϊκό. Με την οικογένεια. Πολλοί την έχουν πατήσει. Όσοι έχουν ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. Ο Πιλαδάκης, η Λάρισα. Πολλοί την έχουν πατήσει και είναι κρίμα. Είναι ένα. Ο Αντοφός του Γοναουδίνου σου έχω πει, λέει ότι δεν είναι εκατομμυριούχο. Δεν είναι παιχνίδια εκατομμυριούχο, είναι δισεκατομμυριούχο. Ναι. Γιατί χαλάνε πολλά λεφτά. Δηλαδή το να χαλάσει 100 εκατομμύρια είναι μπαμπά. 3 μεταγραφές το κάνει, πάει τα λεφτά. Και άμα βγούνε, το παίρνει πίσω αυτά τα λεφτά. Άμα δεν βγούνε. Είπες τον αγαπημένο μου ποδοσφαιριστή. Για μένα. Είναι ο Ροναλντίνιο, τον αγαπώ πάρα πολύ. Δηλαδή, τον θεωρώ τον πιο θεαματικό ποδοσφαιριστή όλων των εποχών. Δεν λέω τον καλύτερο, λέω τον πιο θεαματικό για μένα. Ρώτα αυτός που ήταν πρόεδρο του Εραστέχνη, πώς το λένε. Ο Κοντούρης. Ρώτα το Κοντούρη. Είμαστε πολύ κοντά να το φέρουμε. Μαρσέλο, αφού το φέρνει τώρα έτσι κουβέντα και το λες αυτό, μην μου τα λες εμένα. Ξέρεις ότι προσπάθησα και εγώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ το όνειρό μας. Αυτό δεν το ξέρει κανένας. Αυτός ήταν ο Ολυμπιακό Μαρινάκη, ο κ. Βρέτσος, ο Κουντούρης, δηλαδή κάναμε τα όλα. Απλά ήταν στο Μεξικό και βαρέθηκε και ήθελε να γυρίζει στην Ευρώπη. Όχι, στην Βραζιλία. Το γνωρίζω καλά ότι έχετε κάνει 2-3 ραντεβού για να γίνει. Η πρόταση που έκανε ο Ολυμπιακό ήταν διπλάσια από τη Φλουμινέση. Απλά αυτός ήθελε να γυρίζει στη Βραζιλία. Βγάλαμε και είδηση. Τέλος πάντων. Νίκο, υπάρχει κάτι που ήθελες να μιλήσει, που δεν μιλήσαμε, που δεν πλησιάζαμε? Όχι, εντάξει. Νομίζω είπαμε διάφορα. Αφήνουμε ανοιχτή για μια δεύτερη. Όποτε θέλετε για τους φίλους μου. Είναι δύσκολο να σου φέρω εδώ. Εσύ με δυσκόλευες. Σου έκανα το δύσκολο. Τι να κάνω, εντάξει, δεν είμαι εγώ τόσο πολύ έτσι με τέτοια πράγματα, αλλά εσάς που σας θεωρώ φίλους, σαν να ήρθαμε να πιούμε ένα καφέ να μιλήσουμε. Γιατί είσαι φίλου. Είναι μεγάλη μου χαρά που ήμουν μαζί σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα σου πω ένα πράγμα που εσύ δεν το ξέρεις. Σε έχω μεγάλη αδυναμία, γιατί εσύ σε μια δύσκολη περίοδο άνοιξες το σπίτι σου για να μας φιλοξενήσεις. Στην εποχή της πανδημία εμείς παίζαμε στο σπίτι του Νίκου ποντοβόλεϊ και μαζευόμαστε όλοι εκεί και έτσι αφήσαμε ζεστό ακόμα την μπάλα του φουτσιβόλου. Ναι, αλλιώς θα είχα παγώσει και περάσαμε πολύ ωραία. Πολύ όταν ωραία. Κάποιοι με αυτή τη βλακεία είχαν κλειδωθεί όλοι στα σπίτια τους με τα εμβόλια και με αυτά μας τρελάνανε. Πήγαν να μας τρελάνουνε. Ευτυχώς ήταν μια διέξοδο που είχαμε εκεί πέρα. Σου λέω ένα μεγάλο ευχαριστώ που πρέπει να γράψαμε χαρτί για να φύγουμε από γλυφάδα. Ναι, εντάξει, τρομερά πράγματα. Τρελό πράγμα. Χαρτί, Βραζιλία. Αλλά μας κράτησε αυτό, γιατί δεν μπορούσε να παίζει ποδόσφαιρο, μόνο πάντελ μπορούσα. Ούτε μπιτσιβόλι μπορούσα, ο πάντελ μπορούσα γιατί
λένε οι άνθρωποι ότι όταν κάνεις πόντο, ο άνθρωπος του φουτβόλι αγκαλιάζει. Ο άνθρωπος του μπιτσιβόλι αγκαλιάζει. Ότι δεν είχες επαφή στο τένις και στο πάντελ, τα είχαν αφήσει μόνο αυτά. Το πάντελ χτυπάνε ρακέτες. Παρακαλώ, ρε παιδιά, εντάξει. Έτσι ήταν η δικαιολογία. Ζήσαμε απίστευτα πράγματα. Καλύτερα να μην τα θυμόμαστε. Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι, γιατί αξίζει μια τέτοια εμπειρία, μια τέτοια συνέντευξη. Έχετε κάνει πολύ καλή δουλειά και μπράβο σας. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Πρώτα απ' όλα, εμείς εδώ προσπαθούμε να περνάμε ωραία. Να περάσουμε εσύ πέρασες καλά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι ο σκοπός μας. Να περνάς καλά. Να ακούμε και 2-3 ιστορίες. Να μοιράζουμε ότι αυτά τα ωραία που περνάμε εδώ. Τις εμπειρίες του καθενός. Ας πούμε, εγώ κρατάω αυτή την εμπειρία. Δεν είναι εύκολο να παίρνει ένα αεροπλάνο και να φτάσει εκεί και δεν ξέρει ότι σ' αγγυρίζει. Αυτή είναι η μεγάλη μαγιά. Να κάνει προπόνηση το σπίτι και να φωνάζει ο γείτονας. Ναι. Για πες αυτή η ιστορία που εσύ με το ξεκίνησε. Για να μάθω τρομπέτα λοιπόν, όταν είχα πάρει μόνο ένα παιδάκι, αναγκαστικά έπρεπε να κάνω προπόνηση, ας πούμε, σπίτι μου. Πού να πάω, δεν είχα να πάω σε στούντιο, παιδάκι τώρα. Και έπεσα μέσα στο σπίτι και αυτό κάνει θόρυβο. Πολύ. Χαρά, πολύ. Εγώ λέω ότι χάρηκα. Εάν πάγαν το κουδούνι και θέλανε να με δίνουνε. Ένα πιανίστα που ξεκινάει να παίζει πιάνο στη γειτονιά. Ωραίο, να φωνάνε, να τραγουδάνε. Πάγαν το κουδούνι και την πόρτα και θέλανε να με δίνουνε. Τόσο πολύ χαρήκανε. Δεν μπορούσαν να κοιμηθούν. Γιατί εγώ έπαιζα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ξέρεις, δεν υπολόγισα. Και ο δικηγόρος τι σου είπε? Ήταν ένας δικηγόρος και έκανε σαν τρελός. Και μου φώνασε, Νίκο, τι κάνεις, μου λέει, που εδώ δεν είναι προμαχώνες, γιατί είναι στρατόπεδο, γιατί οι Σάλμπικα παίζουν στρατόπεδο για να ξυπνάνε. Ακόμα μιλάει μαζί σου ή... Τώρα μιλάει με το Μετακόμισε. Μετακόμισε ο άνθρωπος. Λοιπόν, για άλλη μια φορά ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την παρουσία σου εδώ, για τη φιλία μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Είστε φίλοι μου, καλή, το ξέρω.